φτιάξαμε ένα ασανσέρ. Για να φτιάξετε κι εσείς, πατήστε κουδουνάκι και ξεκινήστε το βίντεο. Λοιπόν, εδώ φτιάξαμε ένα ασανσέρ. Εκεί κάτω βάλαμε κάποια ξυλάκια που τα βοηθάνε να πηγαίνουν κάτω. Εύκολα κάτω. Και εδώ βάλαμε 4 σκηνάκια και μετά κόψαμε ένα σκηνάκι μεγάλο. Τα βάλαμε εκεί κάτω, τα ενώσαμε κάτω εκεί, με σιλικόνη και με κόμπο. Και εδώ κάναμε μια τρυπούλα που μπαίνει έτσι το σκηνή και όταν το τραβάς πηγαίνει πάνω κάτω το ασανσέρ. Και εδώ υπάρχει μια μπάρα που την κάνεις με το χέρι σου, που χρησιμοποιήσαμε ξυλάκι μικρό και εδώ βάλαμε ένα ξυλάκι όπως θυμάστε τότε που βάλαμε τα ξυλάκια εδώ, τέτοια ξυλάκια. Και εδώ βάλαμε χαρτόνι για να φτιάξουμε το ασανσέρ. Βάλαμε χαρτόνι για μία πλευρά και εδώ βάλαμε ένα χαρτόνι και άλλο ένα χαρτόνι πήραμε και μετά τα ενώσαμε πάλι με σιλικόνι εδώ και κάναμε ένα τετραγωνάκι. Μετά βάλαμε ένα καλαμάκι εδώ και το ενώσαμε με το σκηνάκι και τώρα πηγαίνει πάνω κάτω. Και βάλαμε λίγη σιλικόνη για να ενώθει το καλαμάκι με το χαρτόνι. Και κάτω, όταν ακουμπάει το ασανσέρ, έχει ένα χαρτονάκι που το βοηθάει λίγο να μην, αν το έχεις έτσι, να μην πέφτει όλο κάτω το σκηνή και να το χάνουμε, να το έχουμε σταθερό. Λοιπόν, αν θέλετε να φτιάξετε κι εσείς, πατήστε κλικ στο κουδουνάκι και ξεκινήστε να φτιάχνετε βίντεο στο YouTube. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία και γεια σας!